Ακούστε παιδες, σήμερα θα ξεκινήσουμε να παίξουμε το Alan Wake 2, ένα καινούριο παιχνίδι τρόμου, μυστηρίου, έρευνας. Θα το δούμε μαζί. Έχω βάλει ψηφοφορία αν είναι να το κάνουμε σειρά ή όχι. Ένα μεγάλο ποσοστό είπε ναι, πιο μεγάλο βέβαια είπε όχι. Εγώ βέβαια θα κοιτάξω αυτοί που λένε ναι να τους κάνω χαρούμενους, γιατί ούτως ή άλλως δεν έχουμε κάτι άλλο να ανεβάσουμε από Red Dead Redemption που τρέχουμε ήδη τη σειρά. Είναι ευκαιρία να ανεβάσουμε και αυτό, να υπάρχει παράλληλα μαζί με το Red Dead Redemption και ένα εξαιρετικά όμορφο παιχνίδι. Να δούμε αν και το story αξίζει. Και θα πάμε να βουτήξουμε, να μην καθυστερήσω άλλο. Πάμε κατευθείαν να βουτήξουμε. Θα κάνουμε new game. Σε normal θα παίξουμε και να δούμε τι θα δούμε. Για όσους δεν ξέρετε αγγλικά, δυστυχώς θα δυσκολευτείτε, γιατί δεν υπάρχει μετάφραση. Και εγώ θα μεταφράσω μόνο όταν προλάβω να πω έτσι κάτι το οποίο μου έρχεται εκείνη τη στιγμή. Θέλω να αφοσιωθώ πάρα πολύ στο story σε αυτό το game. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Okay. Πολύ περίεργα ξεκίνησε. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. Ναι, μιλάς σε γρίφους εδώ και δεν καταλαβαίνω. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. Η ιστορία είναι ένα And monsters wear many faces. Okay. Εντάξει, και εδώ στο παιχνίδι κάνουν όπως στις ταινίες. Μουσική και τα ηχητικά εφέ είναι τέρμα δυνατά, ενώ όταν μιλάει είναι τέρμα χαμηλά. Παρατηρήστε το αυτό. Ποιος είναι αυτός εδώ? Τι έπεσε ρε? Ένας γυμνός χοντρούλης. Show me. Λέω. Α, εγώ παίζω τώρα. Παίζω με αυτόν τον γυμνό χοντρούλη. Ντρούλη, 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 χοντρούλη. Γιατί βρισκόμαστε εδώ γυμνούλη. Πλάκα, πλάκα. Γιατί βρίσκομαι εδώ? Άλλο. Κάνουμε κάτι, έχουμε κάνα flashlight. Κάτι, οπα. Hello. Ρε, σώστε με ρε. Ρε παιδιά, δεν μπορείτε να με σώσετε, δεν με είδατε. Είμαι στη μέση του πουθενά. Και πρέπει να έχει και πολύ κρύο με τα βουνά που έχουμε εδώ. Πολύ σκοτάδι έχει. Έχει υπερβολικό πολύ σκοτάδι. Δεν βλέπω τίποτα ρε. Οκ. Ντρούλη, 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 χοντρούλη. Ντρούλη, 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 χοντρούλη. Σε ένα δάσος μόνος σου, μες στο σκοτάδι. Περπατάς και περπατάς να βρεις τον τρόπο. Ελάφι. Τρώμαξα από ένα ελάφι. Οπα ρε. Ωραία, ηρέμησε παιχνίδι. Ηρέμησε λίγο. Και αναλαμπές αυτός, περίεργες. Μήπως πήρε κανένα ναρκωτικό και βρέθηκε εδώ γυμνός. Σαν να ακούω κάτι πίσω μου. Οκ.
Τρέχει τώρα, τρέχουμε τώρα ρε. Ντρούλη, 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 χοντρούλη. Ντρούλη, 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 χοντρούλη. Περπατάμε μες στο δάσος. Όπα ρε φίλε. Όπα ρε φίλε. Τι ήταν αυτό? Hello? Έτσι, εσύ εδώ δεν αστείαβονται τα πράγματα. Δεν βλέπω τίποτα. Τι ακούγεται? Ρε φίλε, δεν είπα μια παιχνίδι τρόμου. Όχι, έχει φώτα εκεί. Λοιπόν, μπορούμε να σωθούμε? Μπορούμε να περάσουμε από εδώ? Όχι. Πάμε από εδώ, ξέρω εγώ. Πάμε στα φώτα. Ρε φίλε. Όχι, ούτε από εκεί. Είδα άλλο. Πού πάω? Και με πυροβολάνε. Δεν έπιασε. Και με μαχαίρωσε, έτσι έψαχτω. Έπρεπε να είναι αυτό. Οκ. Τι με θυσίασα? Ναι, με θυσίασα. Μάλλον με είχαν ναρκώσει να το βλέπω σαν τέρατα και με θυσίασα. Εκτός αν παίζει κάτι άλλο. Κρίμα, χάσαμε τον ντρούλη χοντρούλη. Οκ. Ντρούλη. Το χάσαμε τώρα τον ντρούλη, δεν θα μπορέσουμε να τον ξαναδούμε. Εκτός άμα θα δούμε την ιστορία του πώς έφτασε εκεί. Ξεκινάει σαν το Resident Evil 7. Hey kiddo. Hey. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault. People get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. Μάλιστα. I love you both. Μια μητέρα μιλάει με τον γιο της. Και από ό,τι φαίνεται μια μητέρα που είναι αστυνόμος. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Όχι, ήταν η κόρη, δεν ήταν η γιος. Τι έγινε, μαζί πίνετε καφέ? Ταυτόχρονα εννοώ. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Πρέπει να βρούμε έναν δολοφόνο. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Ό,τι φαίνεται είμαστε από το FBI. Δεν είμαστε ό,τι να είναι. Here we are. Cauldron Lake. Time to get to work.
Μήπως να φέρναμε και άλλες ενισχύσεις που ψάχνουμε δολοφόνους? Τώρα μου πεις πρέπει να είσαι εκπαιδευμένη αστυνομικός. There's the car. So where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Invitation. Οκ. Μισό λεπτάκι όμως. Worth memorizing. Ωραία. Before we get Συνεχίζουμε. swallowed up by the trees. Και εδώ έχουμε έναν χάρτη. Για να δούμε αυτό το χάρτη. Για να δούμε τι παίζει εδώ. Εμείς είμαστε εδώ. Your location. Rental cabins, parking lot, Bonnie Legend, Legged Path, Witch Hut. Είναι μεγάλο μέρος. Είναι πολύ μεγάλο μέρος αυτό το δάσος. Και τι στόχους έχουμε? Α, πρέπει να φτάσουμε εκεί που βρήκαν έναν νεκρό. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Hello. Για δείξε μας τι ακριβώς έχει γίνει εδώ. Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson. Εγώ είμαι εδώ, ελέγχω τα πράγματα. I'm in charge You already here. know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, ακούστηκε αυτό. Federal agents right here, Thornton. My partner Thornton, down at the crime scene. Ωραία, μπορούμε να δούμε και εμείς το crime scene. The sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Υπήρχαν μάρτυρες. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, cried Thornton. But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Οκ. Πες μου λίγο πάνω κάτω τι ακριβώς παίχτηκε εδώ. Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Αν θα μας πει ότι αφαιρέθηκε η καρδιά. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know, inside. Είσαι ένας φοβερός αστυνόμος εσύ. Θα πας πολύ μπροστά στη ζωή σου. Άντε πάμε να δούμε λίγο το πτώμα. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Οκ, θα πάω να ρίξω μια ματιά. Για πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Από ό,τι φαίνεται έχουμε περπάτημα να κάνουμε. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues Αλλά clearly. κοίτα πόσο πράγμα έχουμε να... Case board. The mind place. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Okay. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Cases. Okay. Άρα εδώ έχουμε στοιχεία για δολοφονίες που έχουν γίνει.
Εδώ θα πρέπει να κάνουμε έτσι μια έρευνα. Map, keyboard. Okay, mind place. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Ωραίο, ωραίο μέρος. Πάμε να εξερευνήσουμε. Αφού πρώτα κάνω κάποιες αλλαγούλες. Ωραία, και συνεχίζουμε γιατί χάναμε λίγα FPS, τώρα είμαστε λίγο καλύτερα. Νομίζω και επειδή είναι και δάσος εδώ και έχει να φορτώσει πάρα πολλά. Μπορούμε εμείς να ψάξουμε έτσι και μόνοι μας χώρια, να δούμε μήπως βρούμε κάτι έξτρα. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. Ναι. Crack cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Εδώ έχουμε άρθρα από εφημερίδα. Το κομμάτι που είναι διάβασμα δεν θα κάτσω να ασχοληθώ. Σπάνια πρώτα να δούμε αν μου αρέσει τόσο πολύ το παιχνίδι. Αν δω ότι είναι ενδιαφέρον, εννοείται θα κάτσω να ασχοληθώ, γιατί μετά έχει ενδιαφέρον να μάθουμε όλο το story. Λοιπόν, πάμε να βρούμε τον άλλον, τον Mullers. Starting fires, ναι, χαίρομαι πολύ. Ναι, δεν θα έπρεπε να ανάβεις φωτιές. Ανάβεις φωτιές, ανάβεις και όλα τα κες. Θυμίζει λίγο τοπία από The Last of Us. Αν και πόσο ξέρω δεν χρησιμοποιούν το ίδιο graphics engine. Ναι. Ωραία, συνεχίζουμε. Έχουμε πολύ μέχρι να φτάσουμε εκεί κάτω. Λογικά το πρώτο επεισόδιο θα είναι Όπα, φιλαράκι, περίμενε ρε, κάτι έχει προς τα δω. Θέλω να ρίξω μια ματιά από εδώ. Α, γενικά ναι, μπορώ να εξερευνήσω. Τώρα φαντάζομαι ότι δεν μπορώ να εξερευνήσω τα πάντα. Εδώ είναι... δεν ξέρω. Έχει πράγματα εδώ κάτω. Όπα, κάτι βρήκα. An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books. Κάτσε, έχουμε ένα στοιχείο. Pistol. Hold the fire button to activate off. Land 2 headshots is quick. Increase the magazine size. Ναι, αλλά δεν μπορώ να φτιάξω τίποτα από αυτά. Κάτι έχουμε... Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message.
Τώρα τι... Clues. Και πού θα το βάλουμε τώρα αυτό? No. Τι no, ρε? Α, τελικά εδώ. Οκ. Τέλος πάντων, πάμε να εξερευνήσουμε κι άλλο. Παραμ παμ παμ παμ. Ντρούλη, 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 χοντρούλη. Μου έχει λείψει ο Ντρούλης. Οπ, καλώς τώρα. Not a bad place to get murdered. Not a bad place to get murdered. I'll be back in a second. Είδα και μια διαδρομή προς τα πάνω. Να δούμε προς τα εδώ, υπάρχει κάτι? Μήπως πρέπει να τα εξερευνήσουμε όλα? Μήπως δεν με αφήνει το παιχνίδι να πάω προς τα εκεί? Δεν με αφήνει. Από όσο ξέρω είναι semi-open world το παιχνίδι. Welcome back, Anderson. Βλάκα. Καταρχήν εγώ είμαι ο αρχηγός από εδώ και πέρα. Θα παίρνεις διαταγές από εμένα. Εδώ τι έχουμε? Έχουμε κάτι? Όχι. Πρέπει να εξερευνήσουμε τα πάντα. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? Εδώ είχε τηλέφωνο παλιό. Next coffee, me. Κάτσε, έχει κάτι εδώ προς τα κάτω. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Ναι, άρα πρέπει να εξερευνήσουμε, να βρούμε στοιχεία. Μπορούμε να βγούμε στο νερό. Water's too deep. Water is too deep. Και τι είδες? Α, κάτι είδες εδώ. Οπ. Τι είναι αυτό? Μπαταρία. Α, έχουμε πιστόλι, ρε. Έχουμε και φακό. Όχι. Μάλλον πρέπει να βρούμε φακό. Αλλά για την ώρα δεν μπορώ να βγάλω το... Οπα. Δεν ξέρω κιόλας πώς βγάζω το πιστόλι. Μπορεί να χρειαστούμε για τους δολοφόνους. Πάρα πολύ ωραία γραφικά έχει. Σταμάτα, ρε. Deputy Thornton, Α, I take πάμε it. να μιλήσουμε με τον άλλον. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Behind the store. Ναι, περιμένετε λίγο να ρίξω και μια ματιά εδώ. Μήπως έχει κάτι το οποίο με ενδιαφέρει. Αλλά δεν ξέρω αν πρέπει να εξερευνήσω ή όχι. Αλλά κάτι μέσα μου λέει, πήγαινε εξερεύνησε. Πώς να μην εξερευνήσεις όταν έχεις... A ορίστε. lunchbox again. Who's leaving these out here? A lunchbox, ok. Και έχει μικρά στοιχεία εκεί μέσα, έτσι μικρά παζλάκια. Οπότε φαίνεται ο δολοφόνος μάλλον θέλει να κάνει παιχνίδια μαζί μας. Τρούλη, τρούλη, χοντρούλη. Άντε πάμε να δούμε το πτώμα. Αν και είδα ότι αυτό εδώ υπάρχει αυτό το σπίτι, μήπως υπάρχει loot. Αν και δεν ζούμε σε έναν κόσμο που δεν έχουμε loot. Λογικά εδώ άμα φωνάξουμε να μας φέρουν loot θα μας φέρουν loot. Αλλά καλού κακού εγώ θα έμπαινα μέσα. You can now activate. Πώς? Έτσι. Έτσι. Πώς το κάνω το activate? Hello? Hello? Ναι, πώς κάνω activate flashlight? Δεν ξέρω πώς να κάνω activate flashlight. Πού είναι τα κουμπιά? Controls. Flashlight, flashlight, toggle. Με έψιλον. Έψιλον.
Α, ναι, όντως. Οκ, δεν βλέπω κάτι εδώ. Εδώ όμως υπάρχει κάτι. Τι είναι αυτό? Ναι, δεν έχει κάτι εδώ. Και τώρα βλέπεις πετάγεται ένα ζόμπι. Παραμπαπαμπαμ. Από εδώ μπορούμε να βγούμε? Όχι. Τι έχουμε εδώ μέσα? Ναι, γενικά θα ήταν καλό να μην κουνάμε πολλά πράγματα. Μην κάνουμε πολύ θόρυβο. Φαντάζομαι ότι έχουν ενισχύσεις εκεί έξω. Εδώ τι έχουμε? Κάποιος βαρούσε ποκεράκι εδώ. Α, βρήκαμε ένα στοιχείο. Βρήκαμε ένα στοιχείο. Και θα πάμε με το στοιχείο εδώ. Και με αυτό το στοιχείο θα το βάλουμε εδώ. Όχι? Αχα. Τελικά δεν ήταν αυτό το στοιχείο. Άλλο ήταν. Αλλά οκ. Παραμπαμπαμ. Γενικά, τι παρατήσατε αυτό το μέρος? Θα μπορούσε να είναι ένα πολύ ωραίο τουριστικό μέρος. Λα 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 λα. Ήρθα, παιδες. Πάμε. Λα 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 λα. Πού είναι το πτώμα? Δείξε μου το. Όπα, έχει και από εδώ διαδρομή. Πρώτα, εσείς πηγαίνετε από εκεί, άρα εγώ πηγαίνω από εδώ. Πρέπει να εξερευνήσω. Και δεν ξέρω γιατί κάθομαι με το φακό στο χέρι. Όπα, αλλά εδώ είναι πολύ μεγάλο το μέρος, Εγώ μέχρι να το εξερευνήσω όλο αυτό. Ας το γυρνά πίσω στους άλλους. Μην μας πιάσει ο δολοφόνος και μας σκοτώσει. Πάθουμε κάτι. Υπάρχει πιθανότητα κάτι εκεί κάτω να υπάρχει. Αλλά δεν υπάρχει πιθανότητα εγώ να πάω εκεί κάτω, να ξέρετε. Πάμε, deputy. Α, εδώ είναι που πέθανε ο Χοντρούλης. Ντρούλη, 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 Χοντρούλη. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Step 1. Examine the body is positioned on the table. Ritualistic. The image. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Ξέρω εγώ, μάλλον coincidence, ξέρω εγώ. Α, μοιάζει με τις προηγούμενες δολοφονίες. Investigator. Okay. Αυτό είναι η καρδιά του. Τον δέσανε. Ήταν ζωντανός. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Και τώρα τι κάνουμε με αυτά? Ναι, ωραία, να τα βάλουμε όλα εδώ που έχουν σχέση με αυτό το κομμάτι. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. Οκ, είναι ίδιο λέει με τις προηγούμενες δολοφονίες. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Από ό,τι φαίνεται, the killer's the victim. Okay.
Να μάθουμε περισσότερα για το victim και για τους killers. Okay. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers? Υπήρχε πολλής κόσμος. Και... Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it Θέλουν for a να το camera? βγάλουν και φωτογραφίες μάλλον. Someone was drinking beer. They spent time here. Waiting. Οκ, περίμεναν. Μπράβο. Με σένα μπορώ να μιλήσω ή όχι ακόμα? Ξέρεις ποιος είναι ο νεκρός? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Nightingale, πρώην FBI και έχεις 13 χρόνια να ακούσεις αυτόν. Brothers in arms. Oh, and sisters. Ωραία, άρα ξέρουμε ποιος είναι. Τουλάχιστον. Έτσι δεν είναι? Πάμε στα στοιχεία μας. Caseboard. Ο victim είναι εδώ. Παπ. Το killer μπαίνει εδώ. Παπ. Footprints indicating multiple killers. Quite the party. For later είναι αυτά. Μάλιστα. Κάτι άλλο μπορούμε να βρούμε εδώ? Λέω εγώ έτσι μια ιδέα. I want to walk around for a minute. You know where to find me. Εδώ. Locked. They really don't want people coming in here. Γενικά γιατί είναι έτσι κλειστό όλο αυτό το μέρος? Έχει γίνει ιδιωτικό? Αυτό θέλει να μου πει το παιχνίδι. Εδώ. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Μας γράψανε στα τέτοια τους. Nice talking to you too. Και η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούμε να μπούμε κιόλας μέσα αν δεν έχουμε τέτοιο warrant. Οι άλλοι τα λένε εκεί όσο εγώ... Εντάξει, ο βοηθός μου γιατί δεν βοηθάει? Αυτός δεν είναι ο σκοπός του βοηθού? Wash hands, take a nap. What the... Anderson. Hey, let's get back to work over here. Can we? Όπα, εδώ έχουμε Creepy γρίφο. twig sculpture. Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. Ναι, αλλά πώς? Έχουμε βρει τριγωνάκια, αλλά πρέπει να βρούμε και πώς τα ανοίγουμε και το υπόλοιπο. Για να δούμε εδώ μέσα. Ωραία φίλε, τι σκοτάδι έχει όταν μπαίνεις κάπου μέσα. Μήπως να ανεβάσουμε λίγο το brightness? Λέω εγώ ένα κλικ έτσι. Πού είναι? Brightness, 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 brightness. Ένα κλικ ρε φίλε. Παρά είναι χαμηλό. Έχουμε δύο τρίγωνα προς τα κάτω. Οκ. Και άλλα δύο τρίγωνα προς τα κάτω. Απλά αυτά είναι έτσι, έτσι. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Μάλιστα. Δεν θυμάμαι κιόλας πώς σε λένε κοπελιά. Άρα έχουμε δύο τρίγωνα, μήπως βρούμε και άλλο στοιχείο εδώ. Οπα, και δύο τρίγωνα που πιάνονται σε κορυφή.
Θα μας δυσκολέψει αυτός ο γρίφος. Αλλά εννοείται ότι δεν θα το ψάξουμε. Εννοείται ότι θα το λύσουμε μόνοι μας ή δεν θα λύσουμε τίποτα. Οπ, τι έχουμε εδώ? Τι έχουμε εδώ? Waterline. Ναι, δεν κατάλαβα κάτι. Και γιατί έχει στήσει ένα σπίτι με παράθυρο ακριβώς μπροστά σε μια πέτρα? Όποιος και να το χτίσε. Τώρα εγώ πρέπει να καταλάβω το γρίφο. Έχουμε δει 2 τέτοια. Και 2 τέτοια. Όχι. Ναι ρε φίλε, αλλά δεν γίνεται έτσι. Wash hands. Take chicken out of fridge. Take an... Α, αυτός είναι ο γρίφος. Πλύνε τα χέρια σου, άρα στο μπάνιο. Βγάλε το κοτόπουλο από το ψυγείο, άρα κουζίνα. Και κοιμήσου, κρεβάτι. Οκ. Άρα πλύνε τα χέρια σου που είναι στο μπάνιο. Πάμε στο μπάνιο. Πού είναι το μπάνιο? Casey, what's the far's favorite shape? Please, Anderson, just one case without the A triangle. I don't get it. Πλύνε τα χέρια σου είναι εδώ. Άρα είναι τρίγωνο που βρίσκουν σε κορυφή. Βγάλε βάλε το κοτόπουλο από το ψυγείο. Είναι πάλι τρίγωνο που βρίσκουν σε κορυφή. Σε τέτοιο. Κατάλαβες τι εννοώ? Το ένα είναι λίγο πλαγιαστό, το άλλο είναι έτσι. Και μετά λέει κοιμήσου. Πού κοιμόμαστε? Στο κρεβάτι ή στο πάτωμα. Και 2 τρίγωνα που ακουμπάνε μεταξύ τους. Οκ. Κοίτα ρε φίλε, πόσο γαμάτο. Λοιπόν, αυτό, ναι, και αυτό. Όχι. Λέω. Όπα. Α, το ανοίξαμε. Τι πήραμε από εδώ? Κάτι είναι αυτό. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Και λίγες φερούλες. Don't take anything if you aren't one of the trees. Ναι, εγώ τώρα τα πήρα. Και άμα μας αρέσει. Ορίστε, λύσαμε ένα γρίφο. Είμαστε έξυπνοι. Είμαι καλό detective. Τώρα περπατάμε προς τα εκεί που έχει έρθει ο άλλος. Εδώ τι έχουμε? Τι είναι αυτό? Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Όπα, κάτι έχει εδώ. Και άλλο τέτοιο κουτί. Οκ. Με αυτά τα κουτιά θα μπορέσουμε να κάνουμε κάποιες αναβαθμίσεις. UFOs. Ωραία, αυτά δεν θα κάτσουμε να τα διαβάσουμε τώρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Υπάρχουν σκηνές εδώ. Φαντάζομαι ότι πρέπει να υπήρχαν κάποιοι μάρτυρες, αλλά όπως είπατε κάποιοι από εκτός πόλης. Από εκεί μπορώ να πάω? Θα μπορώ να κάνω jump. Πώς βγάζω πιστόλι όμως? Αυτό είναι το ερώτημα μου. Από εδώ μπορώ να ανεβώ? Α, μπορώ να ανεβώ. Και πού με βγάζει? Α, με βγάζει πίσω σε αυτούς. Οκ, πάμε ξανά από εδώ. Θα κάνουμε λίγο εξερεύνηση. Όσο οι άλλοι περιμένουν εκεί. Παραμπαμπαμπα. Ναι, έχει κάτι να εξερευνήσω εδώ ή τζάμπα ήρθα? Τζάμπα ήρθα. Δεν έχει τίποτα εδώ.
Τότε τι βάζεις αυτή τη διαδρομή, αν δεν υπάρχει τίποτα. Θα έπρεπε να πάω εκεί που είναι το μεγάλο το δάσος κάτω. Αλλά φαντάζομαι ότι... Άντε πάμε εκεί, γιατί ούτως ή άλλως είπαμε θα είναι μεγάλο αυτό το επεισόδιο. Δεν θα το τρέξουμε. Θα εξερευνήσουμε όμορφα και ωραία. Μέρα είναι. Όσο είναι μέρα δεν κινδυνεύουμε. Ελπίζω να μην τελειώνουν οι μπαταρίες. Οκ. Γυρνάω πίσω. Casey. Δεν πρόκειται να ψάξω εδώ. Ακούστηκε κάτι. Πιθανό να ήταν πουλί. Αλλά δεν θέλω να μάθω. Casey. Casey, πού είσαι Casey? Εδώ στα σκουπίδια έχει τίποτα? Όχι Λοιπόν, εγώ έκανα μία μικρή έρευνα. Casey μου. Casey μου. Welcome back, Anderson. Γιατί μου μιλάς έτσι όταν εγώ είμαι ο αρχηγός τώρα? Μπορείς να μου πεις? Στα σκουπίδια μπορούμε να ψάξουμε? Όχι. Άρα τώρα το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάμε στο caseboard και να πάμε εδώ. Πού? Εδώ. Και άλλο βρήκαμε. Ναι. Εσύ ήξερες τον τέτοιον? Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Και τι έγινε αφού το απολύθηκε? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Και Nightingale went missing 13 years ago. εξαφανίστηκε 13 χρόνια. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Θα το σκεφτώ εδώ, θα το σκεφτώ κάπου αλλού. Α, έχουμε κάποια στοιχεία καινούρια, οκ. Ωραία. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Ήταν σχεδιασμένο ή τυχαίο? Από ό,τι φαίνεται ήταν σχεδιασμένο από τη στιγμή που είχαν τρίποδα εδώ, μπύρες, καθόντουσαν. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Γιατί ήταν γυμνός? Why now? Από πού ήρθε το Profiling. Μάλιστα. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Profiling. Okay. Missing person, ritual murder. Και ξέρουμε ότι ήταν ritual murder από αυτό που λέγανε οι άλλοι. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence.
This was a ritual. A nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Okay, και το missing person τι Agent φάση? Nightingale has been MIA for 13 Missing in years. action. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Κάτσε ρε φίλε, εσύ τσιτάρεις τώρα εδώ. Αυτό είναι τσίτρε για τον δολοφόνο. Του λένε την απάντηση. Εδώ τι έγινε αυτό? This mug always cheers me up. Not the worst mom. Okay. Γενικά αυτό φαίνεται είναι το γραφείο σου, 11 remaining. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay. Well, I'll just wait here. Βασικά εσύ πάνε σπίτι ρε, ούτως ή άλλως ποιος θα έρθει να κλέψει το πτώμα, εκτός αν θα έρθουν οι άλλοι. Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Α, ναι, από εδώ σαν Probably ανέβηκα. looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night. Άρα καλό ήταν που δεν ήρθα εδώ μόνος Killers μου. knew he was here. Και από ό,τι φαίνεται μας οδηγεί το story εδώ. Dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. Examine the blood path. Complicated to me. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. I didn't know trees got that big. There's a piece of paper on the ground. Άντε ρε, υπάρχει ένα piece of paper on the ground. Not the last. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γράφει εκεί. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Και μετά αυτοί βρήκαν το χαρτί. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Αυτό είναι το κακό, ότι δεν έχω παίξει το καινούριο, το πρώτο παιχνίδι. Δεν ξέρω πώς ακριβώς συνδυάζεται ο Alann σε όλο αυτό. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Πάλι πηγαίνουμε στο Mind Place. Profiling. The We found a page. page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Κάτι βάλανε στο στήθος του. Αυτό είναι, ναι, οκ. Και ακόμα έχουμε κάποιο
Νέο για εδώ. Για κάτσε. Αυτό έχει σχέση με τον τέτοιον, έτσι δεν είναι? Με το victim ή όχι? Όχι. Α, από πού ήρθε το victim, οκ. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Έχει κάτι κρυμμένο μέσα του. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Ωραία. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. A witch with no heart. A strange echo of Al murder. Μια μάγισσα χωρίς Whoever wrote that καρδιά. page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Δεν μ' αρέσει που ο χαρακτήρας δεν έχει επαφή με τα δέντρα. Όταν τα ακουμπάει δεν έχει κάποιο interaction. Εδώ δεν βλέπω κάτι. Παρόλο που ήταν τόσο ανοιχτό μέρος, δεν έχει τίποτα εδώ. Κρίμα. Και εσύ που πήγες? Πάμε λίγο μέχρι το πτώμα. Να δούμε τι παίζει εκεί. Να το πάρουμε να το... Did you get lost, Anderson? Για κάτσε να ανέβω εγώ λίγο από εδώ. Να δούμε τι έχει εδώ πέρα. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Α, έχουμε μέρη να εξερευνήσουμε. Πρώτα θα ξεκινήσουμε με αυτό το σπιτάκι. The Witch Hut. Οκ. Απ' έξω δεν φαίνεται να έχει τίποτα. Αλλά μέσα μπορεί να έχει κάτι. Πώς μπήκα έτσι μέσα ρε φίλε? Και άμα κάποιος ήταν εδώ και με περίμενε. Αλλά δεν βλέπω να έχει τίποτα. Άρα τζάμπα μπήκαμε εδώ. Έχουμε να περάσουμε και τη γέφυρα και μια διαδρομή από εκεί. Πάμε πρώτα να περάσουμε τη γέφυρα. Και άλλες μπύρες εδώ. Ωμα, μου φάνηκε ότι είχε κάποιον εκεί καθόταν και με κοιτούσε. Για την ώρα δεν φάνηκε το παιχνίδι να γίνεται επιθετικό, βέβαια θα γίνει. Το ξέρω ότι θα γίνει. Αυτά δεν θα τα διαβάσουμε, δεν έχω καμία όρεξη. Εδώ μέσα τι έχουμε? Σφαίρες. Βρήκαμε λίγες σφαίρες. Another lunchbox. Έχω βρει ένα σωρό lunchbox, τα οποία οδηγούν σε ένα άλλο μυστήριο. Εδώ δεν έχει κάτι άλλο, όχι. Και έχουμε μόνο μία ακόμα διαδρομή να εξερευνήσουμε από εδώ. Βγαίνει μεγάλο το βίντεο, όπως βλέπετε. Έχει ενδιαφέρον, με τραβάει λίγο το ενδιαφέρον. This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. Huh. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? You made it back. That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. Λοιπόν, φιλέ. Welcome back, Anderson. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Ναι, πρέπει να πάρουμε το πτώμα στην πόλη και να δούμε λίγο τι έχει μέσα.
Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Α, για την πόρτα που εγώ δεν μπορούσα να ανοίξω πριν, οκ. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Ναι, πάμε εδώ από το shortcut. Με το κλειδί. Οπα ρε, τρελάθηκε η κάμερα. Seems like a nice town so far. Α, κάτσε, έχουμε τέτοιο. Περίμενε. Caseboard, εδώ. Έχουμε cases. Alex Casey lunchboxes. Κάτσε να βάλουμε εδώ ένα καινούριο στοιχείο. Λογικά θα πρέπει να βρούμε και άλλα. Άρα να το βάλουμε εκεί. Θα πάμε στο εστιατόριο της πόλης να μιλήσουμε με κόσμο αν τι έχουν δει, τι ξέρουν και τι δεν ξέρουν, Το κατάλαβα εγώ τι θα κάνουμε. Έχει τίποτα άλλο κρυμμένο εδώ? Πρέπει να εξερευνήσω την κάθε γωνίτσα. Ήταν καλό, βρήκα σφαίρες, Είμαι από το FBI, βρίσκω σφαίρες κάτω και τις χρησιμοποιώ για τον εαυτό μου. Όπα, εδώ, τι παίζει εδώ? Μια κεραία. Κεραία. Αλλό? Τι έχει εκεί πάνω? Another one of those lunchboxes. Ρε φίλε, αυτά τα lunchboxes. Αλλά μου δίνουν τουλάχιστον από αυτά τα puzzle που χρειάζομαι να κάνω αναβαθμίσεις. Εδώ μέσα μπορούμε να μπούμε? Όχι, δεν χρειάζεται κιόλας. Πάμε, Casey. Εγώ είμαι η Agent Art Anderson. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? Φαντάζομαι μια κάμερα. Να βάλουμε και αυτό εδώ, παπ. Μάλλον ήθελαν να το καταγράψουν αυτό, να το κρατήσουν ενθύμιο, ξέρω εγώ, οι δολοφόνοι. Περίεργοι άνθρωποι είναι, δεν ξέρεις ποτέ. Άλλη τρελαθική η κάμερα. Πώς ανοίγει έτσι την πόρτα, έτσι, κρά. Ιμπιντή πάπα. Boom, boom, boom. Τι έχουμε εδώ? Κι άλλα χαρτιά. I'll look around. See you in a bit. Take your time. Ας ανάψουμε εμείς κανένα φως καλού κακού, αν και δεν βλέπω διαφορά με το φως αναμένω ή όχι. Αλλά φίλε μου Casey, πρέπει να εξερευνήσουμε. Από εδώ πάμε? Όχι, εγώ θα πάω από εδώ. Ξέρεις τι? Γιατί είμαι διαφορετικός Anderson, Casey? Εγώ είμαι διαφορετική πράκτορας. Λειτουργώ μόνος μου. Λειτουργώ με διαφορετικό τρόπο. Φτάσαμε στο αμάξι. Φτάσαμε στο αμάξι. Αλλό. Εδώ τι έχει? Αλλό. Έχει κάτι μέσα στο δάσος? Α, όχι, εδώ δεν μπορούμε να προχωρήσουμε άλλο. I need to find my way back. Okay. Θα το find ρε my way back. Αλλά να κάνουμε και μια έρευνα έτσι. Κάθε γωνίτσα να την εξερευνήσουμε. Ίσως βρούμε κάτι. Πάω στοίχημα ότι έχω χάσει κάποια πράγματα. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Πες μου ότι θα οδηγήσω το αμάξι. Bright Falls. Πάμε πίσω στο Bright Falls. Δεν θα οδηγήσω το αμάξι. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but
I'm thrilled to be here for this mystery. Είναι ενθουσιασμένοι πάντως αυτοί. Οπ, φτάνουμε στην πόλη. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Άρα σημαίνει ότι τώρα εδώ μέσα στην πόλη μπορούμε να εξερευνήσουμε πολύ περισσότερο. Να μιλήσουμε με κόσμο, τι ξέρουν, τι έχουν δει, τι δεν έχουν δει. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Hi. Hi. That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, Okay. Και εννοείται ότι έχει όρια η πόλη για να μην μπορείς να φύγεις. Το κάνουν αυτό οι επίτηδες. Bolt cutters θέλω εδώ για να μπω. Αλλά φίλε, τι ωραίο μέρος. Το είναι ωραίο μέρος να ζεις. Ας πούμε χειμώνα σίγουρα έχει τέρμα χιόνι εδώ. Το καλοκαίρι είναι μια χαρά, ίσα ίσα να μπορείς να μπεις λίγο μέσα στη λίμνη. Απλά να πιάσεις ίντερνετ. Δεν είναι ωραίες πόλεις έτσι ανάμεσα στα βουνά. Με λίμνες. Αλλά εδώ είναι και πόλεις που συνήθως γίνονται δολοφονίες. Όπως και μάλιστα έγινε. Welcome back, Anderson. Welcome back, Anderson. Welcome back, Anderson. Πλάκα. Μπορώ να πηδήξω μέσα στο νερό και να πεθάνω. Όχι, απλά μπορώ να περπατήσω λίγο μέσα στο νερό. Και με είδαν τώρα όλοι εδώ να κάνω αυτό το πράγμα. Και μάλιστα περπατάω μέσα στο νερό και δεν βρέχονται τα ρούχα μου. Απίστευτο. Και όμως αληθινό. Παπ, ανάβω το φως. Παπ, κλείνω το φως. Άρα θα αφήσω εδώ αυτό το επεισόδιο. Θα είναι μεγαλούτσικο όπως βλέπετε. Θα κάνουμε και άλλο ένα και μετά βλέπουμε αν θα το συνεχίσουμε. Εντάξει, έχει ένα ενδιαφέρον. Θέλω να δω και τι δράση παρουσιάζει το παιχνίδι, τι τρόμο θα παρουσιάσει το παιχνίδι και τι θα δούμε μέσα στην πόλη. Άρα παίδες, ελπίζω εσείς να σας άρεσε αυτό το βίντεο, να σας τραβάει και εσάς το ενδιαφέρον. Είναι ολοκένουργιο αυτό το Alan Wake, σίγουρα ένα από τα παιχνίδια που θα είναι υποψήφια για Game of the Year. Και αν είστε καινούριοι στο κανάλι, κάντε μια εγγραφή γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Και εμείς θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι με ό,τι και να είναι. Και μέχρι τότε εσείς ξέρετε τη διαδικασία. Τα λέμε!